Και Ακρόμα 99,8. Η Μάχη Κομμουνού, όπως πάντα, κοντά σας όλη αυτή την υπόλοιπη ώρα με τα τοπικά αλλά και με θέματα που τρέχουν και μας ενδιαφέρουν. Βεβαίως, όπως σας είχα ήδη πει και το γνωρίζετε αρκετοί από εσάς, έχουμε και σε εξέλιξη μια κλήρωση που θα γίνει στο τέλος της εκπομπής μας με βιβλία από τον Δημήτρη Κουρέτα και τον κύριο Ηλία Μαμαλάκη από τις εκδόσεις Αρμός. Μάλιστα κυκλοφορούν σε δεύτερη έκδοση και βεβαίως είναι το Τρώμε και Ομορφαίνουμε, δύο πραγματικά βιβλία τα οποία είναι πάρα πολύ ωραία για όλους μας δίνουν πράγματα που δεν γνωρίζουμε, να τα δούμε ξανά, να τα μάθουμε από την αρχή και έτσι όπως πρέπει, σωστά. Από τη μία μια επιστημονική προσέγγιση, από την άλλη βεβαίως ένας ιδιαίτερα αγαπητός άνθρωπος, ο κύριος Ηλίας Μαμαλάκης, και βεβαίως ένας άνθρωπος συγγραφέας ο οποίος γράφει αυτό το βιβλίο. Όπως λοιπόν σας είπα και στην αρχή, ο κύριος Μαμαλάκης είναι κοντά μας. Τον καλωσορίζουμε εδώ στο ακρόαμα στους 99,8. Καλό σας μεσημέρι κύριε Μαμαλάκη και Καλό μεσημέρι να έχετε και εσείς και οι ακροατές σας. Σας ευχαριστώ και ευχαριστώ και για τη διάθεση χρόνου που ξέρω ότι είναι πολύτιμη για σας. Λοιπόν, μέσα στο βιβλίο, κάνω ένα μικρό πρόλογο, μέσα στο βιβλίο σας, αυτό το βιβλίο που έχετε γράψει μαζί με τον κύριο Δημήτρη Κουρέτα, βρίσκουμε πολύ χρήσιμες πληροφορίες για την ιστορία, τη θρεπτική αξία και τις ευεργετικές ιδιότητες των διαφόρων ειδών τροφίμων που προκύπτουν βεβαίως πάντα μέσα από εργαστηριακή έρευνα. Έτσι λοιπόν πράγματα που πιθανόν αγνοούμε όλοι μας, αλλά και εμείς από τα τρόφιμα που έχουμε εσφαλμένα καθιερώσει στη ζωή μας, μέσα του βιβλίου προσπαθούν να ξεδιαλυνθούν και βεβαίως πάντα με τις δικές σας πραγματικά εκπληκτικές συνταγές, το τονίζω γιατί το βιβλίο το έχω διαβάσει, που έρχονται βεβαίως από την παράδοση. Τώρα, η πρώτη ερώτηση έχει να κάνει με τα λόγια του Ιπποκράτη, ο οποίος είχε γράψει άσκησης υγιής, ακορύη τροφής, αοκνή πόνων. Δηλαδή, ένας συσχετισμός τροφής, υγείας και ασθένειας, ο οποίος είναι βασικός για τον πατέρα της ιατρικής, ο οποίος βεβαίως και στο περιδιέτης, στην παράγραφο 2, αναφέρει ότι όποιος πρόκειται να συγγράψει ορθά για την ανθρώπινη διατροφή, πρέπει πρωτίστως να γνωρίζει και να διακρίνει την ανθρώπινη φύση, γενικά να γνωρίζει τα στοιχεία από το οποίο ο άνθρωπος συνετέχει εξής και να διακρίνει από ποια μέρη ελέγχεται. Δηλαδή να κάνει έναν μικρό γιατρό σε εισαγωγικά. Θέλω λοιπόν την άποψή σας, διότι όντως το βιβλίο έχει επιστημονική έρευνα και βεβαίως εσείς είστε ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολείται. Και νομίζω το κάνατε εξαιρετικά περίπλοκο, ενώ είναι το βιβλίο πάρα πολύ απλό. Η γνωριμία μου με τον καθηγητή Δημήτρη Κουρέτα κρατάει εδώ και 15 χρόνια σε βίους παράλληλους. Αυτό στο εργαστήριο τοξικολογίας και βιοχημίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και εγώ στο θέμα της μαγειρικής και ιδιαίτερα όλης της Ελλάδος θα έλεγα, που αγγίζει την παραδοσιακή κουζίνα. Κάποια στιγμή λοιπόν συζητώντας αποφασίσαμε να διαλέξουμε 20 τρόφιμα της ελληνικής κουζίνας, τα οποία είναι, ας σας δίνω ένα παράδειγμα, είναι το αμύγδαλο, είναι η μαύρη κορινθιακή σταφίδα, είναι οι ελιές, τα τυριά, τυρογάλακτος που τους έχει και μεγάλη αδυναμία ο καθηγητής και άλλα πολλά. Το χαρούπι που έχει ενσκύψει στην κουζίνα τα τελευταία χρόνια. Και τι κάναμε, ο Δημήτρης από την πλευρά τη δική του αναλύει οργανοληπτικά τα τρόφιμα, μας λέει που κάνουν καλό, τα συνιστά για ορισμένες αρρώστιες που βοηθούν πάρα πολύ και καταρρίπτει το μύθο ότι παραδείγματος χάρη το καρότο είναι ωφέλιμο όταν είναι ομό, ενώ στην πραγματικότητα το καρότο είναι πολύ ωφέλιμο όταν έχει βραστεί. Και εγώ παίρνω μετά το τρόφιμο και γράφω μία συνταγή στην οποία πρωτίστως αναδεικνύεται η γεύση του τροφίμου και δευτερευόντως συνιστώ μία μαγειρική παλαιού τύπου όπου δεν χρησιμοποιούμε την υψηλή τεχνολογία στην κουζίνα. Η υψηλή τεχνολογία όπως είναι το μίξερ, η χύτρα ταχύτητος και τα κοφτερά σιδερένια μαχαίρια, όταν τα χρησιμοποιείς στην κουζίνα κατά μεγάλο ποσοστό καταστρέφουν ένα μεγάλο κομμάτι των οργανοληπτικών. Αυτό που συνιστώ εγώ λοιπόν είναι σιγανό μαγείρεμα. Αν έχουμε τη δυνατότητα στο φούρνο να ψήνουμε σε πύλινο να το προτιμούμε, να μην βάζουμε το σκόρδο να το λιώσουμε στο μίξερ, αλλά στο γουδί, το μπρούτζινο ή το ξύλινο και
κρατώ από την υψηλή τεχνολογία τα κεραμικά μαχαίρια, δηλαδή τα μαχαίρια τα οποία είναι παλιμμένα με κεραμική ύλη και δεν καταστρέφουν τα οργανοληπτικά. Έτσι λοιπόν το φαγητό δεν θα είναι μόνο απλώς νόστιμο, αλλά θα είναι και διπλά και τριπλά ωφέλιμο για τον οργανισμό. Δώσατε μια πραγματικά ολοκληρωμένη εικόνα του βιβλίου. Πάμε τώρα σε άλλες ερωτήσεις, λίγο πιο γενικού ενδιαφέροντος. Λένε πως ο έρωτας περνάει από το στομάχι, αληθεύει αυτό? Ναι, αληθεύει με την ευρεία έννοια ότι όταν ένας άνθρωπος είναι νηστικός για πολλές ώρες, οι δείκτες υγείας του σώματος πέφτουν πολύ ή ανεβαίνουν. Το ζάχαρο πέφτει πάρα πολύ χαμηλά, δημιουργούνται νεύρα κτλ. Όταν ένας άνθρωπος φάει ένα ωραίο φαγάκι και πιει και ένα ποτήρι κρασί, χαλαρώνει και ο εγκέφαλός του και στη συνέχεια η ψυχή του είναι έτοιμη να δεχτεί το καλύτερο ερωτικό μήνυμα. Πολύ ωραία. Η ιστορία παίζει ρόλο στη διατροφή, κύριε Μαμαλάκη? Συγγνώμη, δεν σας άκουσα. Η ιστορία. Ακούτε? Ναι. Η ιστορία παίζει ρόλο στη διατροφή. Έχει παίξει το δικό της ρόλο στη διατροφή ή η διατροφή έχει παίξει ρόλο στην ιστορία? Δηλαδή... Το αντίθετο, η διατροφή έχει παίξει ρόλο στην ιστορία. Στην Ευρώπη κυρίως ο καθηγητής έχει και πολύ ακριβή στοιχεία. Το 90% των πολέμων γίνανε για την τροφή. Ακόμα και στην αρχαία Αθήνα οι αποικίες τις οποίες δημιούργησε στον Εύξηνο Πόντο δεν είχαν τίποτε άλλο σαν σκοπό παρά να πάρουν το στάρι που ήταν εκλεκτής ποιότητας από τον Εύξηνο Πόντο και να το φέρουν στην Αθήνα. Έτσι λοιπόν το τρόφιμο αυτό καθεαυτό, χωρίς να φαίνεται, έγινε αιτία για μεγάλους πολέμους και για μεγάλες αποικιοκρατίες. Και μην νομίζετε ότι η οικονομική κρίση που έχουμε σήμερα δεν υπήρχε παλαιότερα, και μόνο που τότε είχαν σαν λύση ένα πόλεμο ή μία αποικία που θα έφερνε καινούριο πλούτο στη Μητρόπολη. Σήμερα αυτό είναι αδύνατο πια με τις ισορροπίες που υπάρχουν. Δεν μπορούμε εμείς που είμαστε σε Κρήτη να κάνουμε πόλεμο με μια γειτονική χώρα για να πάρουμε τον πλούτο της. Αυτό είναι αδύνατο πια, αλλά και γι' αυτό υπομένουμε όλα τα δεινά. 16 χρόνια στην τηλεόραση, κύριε Μαμαλάκη, και μάλιστα το 2007 βραβευτήκατε σαν το δημοφιλέστερο πρόσωπο της ελληνικής τηλεόρασης. Βεβαίως ο κόσμος σας αγαπήσει υπερβολικά με αυτό το καλοστινάτο του προσώπου σας και βεβαίως τον υπέροχο τρόπο με τον οποίο παρουσιάζατε τις εκπομπές, καταπληκτικές εκπομπές οι οποίες μας δίνανε βεβαίως και πράγματα μέσα από την ιστορία. Αν θυμηθούμε τα χώματα με ιστορία. Βεβαίως, μια από τις καταπληκτικές εκπομπές που έχετε παρουσιάσει και όπως και όλες, έχετε όμως αποκαλέσει ότι οι εκπομπές αυτές ήταν καρτούν. Θέλετε να μου πείτε γιατί? Όχι, εννοούσα τις εκπομπές της μαγειρικής, όχι τις ιστορικές. Οι εκπομπές μαγειρικής είναι πολύ ευχάριστες. Αυτό το οποίο επιδιώξαμε είναι να έχουμε μια πολύ καλή αποτύπωση του τοπίου κάθε χώρας. Είχαμε φροντίσει να μιλήσουμε πολύ για την ιστορία της κάθε περιοχής και στη συνέχεια το σημείο του πολιτισμού που λέγεται διατροφή, γιατί είναι ένα κομμάτι του λαϊκού πολιτισμού, είναι και η διατροφή. Με τις ιδιαιτερότητες που έχει λόγω της τοπικής πανίδας και της τοπικής φλωρίδας. Δηλαδή οι πίτες στη Θεσσαλία είναι εντελώς διαφορετικές από τις πίτες της Υπήρου και από τις πίτες της Κρήτης. Αυτά είναι σημεία τα οποία πρέπει κανείς να τα μελετήσει σε βάθος και αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε εμείς. Επειδή ήταν γεμάτη χρώμα, ήταν γεμάτη χαμόγελο, ήταν και εγώ που ήμουνα ο Παχουλούλης τότε με τον μπαστούνι του και με το καπέλο του, μου θυμίζουν εμένα ένα είδος καρτούν. Το οποίο άφησε ένα αποτύπωμα στην ελληνική κοινωνία και ακόμα και σήμερα που έχουν περάσει περίπου 9 χρόνια που έχει σταματήσει αυτή η εκπομπή, έχει, όποτε βγαίνει σε επανάληψη, έχει βγει εκατοντάδες φορές, ίσως πάνω από 1000, ο κόσμος τη βλέπει με το ίδιο ενδιαφέρον. Είναι αρκετά διαχρονική. Και εσείς βεβαίως αξιαγάπητος άνθρωπος, αυτό το τονίζουν όλοι όσοι μέσα από τις κουβέντες περισσότεροι. Η ερώτησή μου η εξής, η επόμενη έχει να κάνει με το εξής. Στο φαγητό συμμετέχουν όλες τις οι 5. Ναι. Αυτό. Έτσι πως γίνεται, είναι από Θεού αυτό. Δεν μπορεί να το κανονίσει άνθρωπος. Υπάρχουν 2 πράξεις στη ζωή στις οποίες συμμετέχουν και οι 5 αισθήσεις. Είναι το σεξ, η αναπαραγωγή δηλαδή, που χωρίς αυτή δεν θα υπήρχε κόσμος, και υπάρχει και το φαγητό, το οποίο είναι η συντήρηση. Έτσι λοιπόν, για να γίνουν ευχάριστες αυτές οι 2 πράξεις,
ο Θεούλης μας έδωσε τη δυνατότητα να τις απολαμβάνουμε και με τις 5 στήσεις. Είναι πολύ απλό. Δηλαδή συμμετέχει η όραση, συμμετέχει η γεύση, Τα συμμετέχει πάντα. και η ακοή. Η αφή. Η αφή, μάλιστα. Η ακοή πώς συμμετέχει, δηλαδή ακούγοντας το κουρούνι όταν τρώμε ή το κουτάλι. Ή όταν σπάτε με τα δοντάκια σας την πετσούλα από ένα τραγανιστό γουρνόπουλο, αυτός ο θόρυβος του κράτσα κρούτσα είναι πάρα πολύ ευχάριστος και συμμετέχει στον ειδονισμό. Και μεσημέρι μας ανοίγετε την όρεξη. Ναι. Λοιπόν, είστε πρεσβευτής της Πανευρωπαϊκής Εκστρατείας του Παγκόσμιου Ταμείου για τη Φύση, αλλιώς βέβαια Worldwide Fund for Nature, ή WWF, όσοι το ξέρουν της WWF, του Διεθνούς Αυτού Μη Κυβερνητικού Οργανισμού για την Υπεραλίευση στην Ευρώπη. Όχι στην Ευρώπη, στον πλανήτη. Στον πλανήτη, μάλιστα. Ναι, είναι αρκετά περίπλοκο το θέμα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια υπεραλίευση σε όλο τον πλανήτη και από τα αλλιεύματα τα οποία βγαίνουν από τα αλλιευτικά σκάφη, ένα μεγάλο ποσοστό, επειδή δεν είναι εμπορεύσιμο, ξαναπετιέται στη θάλασσα ψόφιο. Έτσι λοιπόν εμείς θέλουμε να κάνουμε μία πρόταση, επειδή δεν έχουμε και τη δύναμη του νόμου από πίσω, γιατί είναι εξαιρετικά δύσκολος να εφαρμοστεί, να προτείνουμε στους ψαράδες, στους επαγγελματίες, να ψαρεύουν αυτά ακριβώς τα οποία χρειάζεται η τοπική κοινωνία. Παράλληλα, ενισχύουμε πάρα πολύ τα ψάρια τα οποία έρχονται από τρίτες χώρες και που το ψάρεμα εκεί αποτελεί μια πηγή πλούτου. Δηλαδή αφρικανικές χώρες οι οποίες εξάγουν κατεψυγμένα καλαμάρια, φράψαλα, κταπόδια κτλ. Δεν είμαστε εναντίον του κατεψυγμένου, είμαστε εναντίον της υπεραλίευσης. Σε αυτή την εκστρατεία έχουμε καταφέρει πολλά μέχρι στιγμής. Έχουμε εντάξει τον αλλιευτικό στόλο της Καβάλας, οι οποίοι αντί να κάνουν 3 ψαριές σαρδέλα την ημέρα κάνουν 1 και έτσι με αυτόν τον τρόπο πουλιέται πολύ πιο εύκολα και σε καλή τιμή και παράλληλα υπάρχει αρκετή σαρδέλα για μεγάλο χρονικό διάστημα. Έχουμε εντάξει αρκετά σούπερ μάρκετ τα οποία στο ψαράδικό τους έχουν ειδικές πινακίδες που εξηγούν τι είναι ακριβώς το ψάρι το οποίο έχουν και έχουμε εντάξει και περίπου 21 εστιατόρια, κυρίως ψαροταβέρνες και ψαροεστιατόρια, τα οποία σέβονται τον κανονισμό. Εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε ότι το ψάρι που πρέπει να πάει στο πιάτο μας να είναι ενήλικο, δηλαδή να έχει κάνει ένα κύκλο ζωής και να έχει κάνει παιδάκια, να έχει κάνει αυγουλάκια γονιμοποιημένα, να τα μολύσει στη θάλασσα, να γεμίσει τη θάλασσα πάλι με ψάρια. Αυτό το εκτιμάς και το βλέπεις μέσα από το μέγεθός τους. Ένας μπακαλιάρος δηλαδή για να είναι βρώσιμος πρέπει να είναι περίπου 22 cm μήκος, γιατί έχει κάνει ήδη ένα κύκλο ζωής. Από την άλλη μεριά θέλουμε να ξέρουμε το αλλιευτικό εργαλείο, γιατί υπάρχουν εργαλεία τα οποία σαρώνουν τους βυθούς και καταστρέφουν την ισορροπία της τροφής και κυρίως τη θάλασσα. Η θάλασσα έχει χωριστεί σε τομείς πάνω στον πλανήτη, σε κάποιους τομείς κάποιο ψάρι είναι σε αυθονία, σε κάποιους άλλους είναι σε έλλειψη. Έτσι λοιπόν παραδείγματος χάρη ο τόνος στη Μεσόγειο είναι σε έλλειψη αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν υπάρχει μια απαγόρευση ψαρέματος που πρέπει να τον αφήσουμε τουλάχιστον 2 χρόνια να αναπαραχθεί για να μπορούμε στη συνέχεια να έχουμε καλό αλίευμα. Πάνω σε αυτό και αυτός ο οδηγός που έχετε δημιουργήσει το White που απευθύνεται βεβαίως σε όλους μας, και στον καταναλωτή και στον πολίτη. Είναι κάτι σαν οδηγός, έτσι, ψαρέματος. Είναι, fish guide λέγεται, οδηγός ψαριών. Guide και μπορούν βεβαίως να τον βρουν εύκολα. Το κατεβάζεις μέσα από το Google, από το διαδίκτυο και σου δίνει οδηγίες για όλα τα ψάρια τα οποία υπάρχουν στην Ελλάδα. Μάλιστα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ενημερωτικός και πάρα πολύ έτσι, κατατοπιστικός για το τι πρέπει να διαλέγουμε και να επιλέγουμε ως διατροφή όσον αφορά το ψάρι στην εποχή του. Τελικά, επειδή συστήθηκε λάθη του junk food, θέλετε να μου πείτε η υγιεινή διατροφή και το junk food μπορούν να συνδυαστούν χωρίς να επιβαρύνεται η υγεία μας? Ακούστε, τα πράγματα είναι πολύ απλά και δεν υπάρχουν κανόνες. Έχουμε ανθρώπους που έχουν περάσει τα 95 και ζουν μια πολύ καλή ζωή και τρώνε απ' όλα. Οι αρχαίοι Έλληνες λέγανε μέτρον άνθρωπος, δηλαδή μπορούμε να τρώμε απ' όλα σε μικρή ποσότητα και με μέτρο. Δηλαδή δεν αποκλείουμε από τη διατροφή μας τα αλλαντικά, αλλά δεν τρώμε 1 κιλό αλλαντικά. Τρώμε 2 φετούλες
σαλαμάκι ελληνικής προέλευσης κατά προτίμηση, ή τρώμε 2 κομμάτια λουκάνικο. Δεν τρώμε ένα ολόκληρο λουκάνικο. Τρώμε και τα ζυμαρικά μας, τρώμε και τα ψάρια μας και τα όσπριά μας και απ' όλα. Αυτό αν το πετύχουμε, νομίζω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος ζωής. Και η τελευταία ερώτηση μου που έχω για σας, για να σας απεγκλωβίσω κιόλας ως προς τον χρόνο, είναι ότι έχω μάθει ότι ετοιμάζεστε να ανοίξετε και ένα νέο εστιατόριο μέσα σε όλες αυτές τις... Ναι, το ανοίξαμε και από εκεί τηλεφωνιόμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι στο Μαρούσι. Σερβίρει φαγητό στα γραφεία και στα σπίτια γύρω-γύρω, καφέδες, και έχουμε και ένα υπέροχο καθιστικό, δροσερό και βάερο και βίλιο, όπου οι εργαζόμενοι μπορούν να έρθουν το μεσημέρι να φάνε το φαγητό τους σε πολύ λίγη ώρα και να ξαναγυρίσουν στη δουλειά τους. Θα ήθελα όμως πάνω σε αυτό να μου πείτε, μπορούμε εμείς ως καταναλωτές να επιλέξουμε, με τι κριτήρια μπορούμε να επιλέξουμε ένα εστιατόριο και να είναι πραγματικά τα μέτρα και της ζωής μας στη σημερινή. Κοιτάξτε, ο Έλληνας είναι πολύ ευγενής. Δηλαδή, του προτείνουν ένα εστιατόριο και πάει. Αν δεν μείνει ευχαριστημένος, δεν θα ξαναπάει ποτέ. Δεν υπάρχει κριτήριο. Δεν μπορείς να μπεις στην κουζίνα του εστιατορίου και να δεις τι κάνει ο σεφ, ο μάγειρας κτλ. Άρα ο μόνος τρόπος να προσδιορίσεις τι σ' αρέσει ή τι δεν σ' αρέσει είναι να δοκιμάσεις. Εσείς παραδείγματος χάρη στο Βόλο φημίζεστε για το τσίπουρο και τα μεζεδάκια του, και πραγματικά σχεδόν σε οποιοδήποτε μαγαζί και αν πας θα φας σπάνιους μεζέδες, οι οποίοι είναι εξαιρετικής ποιότητας, φρέσκοι, γιατί οι βολιώτες ξέρουν από ψαρικά και ξέρουν που να πάνε και να επιλέξουν. Το δοκιμάσανε και το επιλέξανε. Θα ετοιμάσετε και κάτι άλλο με τον κύριο Κουρέτα στο μέλλον? Ετοιμάζουμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά είναι πολύ νωρίς να τα ανακοινώσουμε. Το βιβλίο βγήκε μόλις πριν από 15 μέρες. Το επόμενο πλάνο έχει μπει μπρος, αλλά ακόμα το ορίζουμε, πώς να σας πω, το ψάχνουμε. Γιατί είναι θέμα και πολύ μεγάλης μελέτης. Δηλαδή, περισσότερο αγωνιζόμαστε να στήσουμε τα στοιχεία μας παρά να βγει το βιβλίο. Έτσι λοιπόν πιστεύουμε ότι σε ένα χρόνο από σήμερα θα έχουμε ένα δεύτερο βιβλίο με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, που θα βασίζεται στις παραδοσιακές συνταγές της Ελλάδας. Αυτό ναι, λιγάκι γνωρίζω εμέσως. Και μάλιστα, αν δεν κάνω λάθος, μου έχουν πει ότι μπορεί να είναι και ένα βιβλίο το οποίο θα αναφέρεται για τις ασθένειες. Δηλαδή, είναι ένας τρόπος στη διατροφή μας να... σύμφωνα με τι ασθένεια έχουμε, να κάνουμε και την κατάλληλη επιλογή διατροφής. Αυτό είναι άλλο project. Αυτό είναι ένα project το οποίο δουλεύουμε μαζί με έναν άλλο καθηγητή από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο και μαζί με έναν άλλο σεφ, τον Ιάκωβο τον Απέργη, που είναι σεφ στο Τζάνιο νοσοκομείο και έχει ανατρέψει τα δεδομένα της νοσοκομιακής μαγειρικής, και θα επιλέξουμε ομάδες ανθρώπων που χρειάζονται ειδική διατροφή, όπως είναι οι νεφροπαθείς, οι καρδιοπαθείς, οι ασθενείς με κοιλιοκάκι, με νόσο Crohn και ούτω καθεξής. Είναι πολλά τα στοιχεία, δεν βγαίνουν από τη μια στιγμή στην άλλη και πρέπει να είναι τεκμηριωμένα, και ο καθηγητής ψάχνει τις βιβλιογραφίες αυτή τη στιγμή για να ό,τι πούμε να είναι τέλεια τεκμηριωμένο. Εγώ, ίσως δεν το ξέρετε, σε συνεργασία με την Ελληνική Γαστροεντερολογική Εταιρεία και σε συνεργασία με μια καθηγήτρια από το Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο, την κυρία Μερόπη Κοντογιάννη, έχουμε βγάλει ένα βιβλίο το οποίο έχει βγει στον αέρα και λέγεται «Μαγειρικές για ευαίσθητα στομάχια» και αναφέρεται στους ασθενείς με νόσο Crohn και με έλκος. Είναι ένα βιβλίο εξαιρετικό, τεκμηριωμένο από πλευράς διαιτητικής και με συνταγές που μπορεί να φάνε οι ασθενείς και σε περίπτωση ύφεσης και σε περίπτωση έξαρσης, όμως δεν πωλείται, είναι χορηγούμενο από την Ελληνική Γαστροεντερολογική Εταιρεία και μόνο μέσω αυτής μπορεί να το πάρεις και μάλιστα δωρεάν. Λοιπόν, η κουβέντα μας ήταν πραγματικά ενδιαφέρουσα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Σας ευχαριστώ για την συμμετοχή. Εγώ σας ευχαριστώ και θέλω να σας πω κλείνοντας ότι έχω περάσει ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής μου στο Βόλο, δουλεύοντας τότε σε εταιρείες με δημητριακά. Είχα γνωρίσει το λιμάνι πολύ καλά, τα χωριά του Πηλίου, τα τσιπουράδικα στη Νέα Ιωνία, και πραγματικά έχω αφήσει ένα μεγάλο κομμάτι του εαυτού μου στο Βόλο. Και χαίρομαι πολύ που το άλλο Σάββατο θα είμαι εκεί, στο συνέδριο βοτανολογίας, στο ξενοδοχείο Βαλής, όπου θα κάνουμε την παρουσίαση του βιβλίου. Λοιπόν,
Θα αναμένουμε αυτό. Βεβαίως είναι συνέδριο, δεν μπορούν να συμμετέχουν πολλά άτομα, αλλά εν πάση και μόνο και τα εισιτήρια μας είναι για μας τιμή και ευχαρίστηση. Να είστε καλά, καλή συνέχεια στο έργο σας. Καλή συνέχεια και καλό τρίμερο σε όλους τους πολιώτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ επίσης. Να είστε καλά. Και υγεία να έχετε. Και εσείς το ίδιο.